Έλα, πάμε. Εντάξει, είναι λίγο... Είναι λίγο, αλλά εντάξει. Πάρκινγκ. Θα δοκιμάσουμε εδώ κάτω μία σούζα. Έτσι. Μία σούζα από EP Biker. Εντάξει. Όχι, καλά είναι. Εντάξει, κουνιέται φυσικά. Και sorry μάγκες αυτά, αλλά βάζω εδώ μία Δευτέρα εγώ. Και δεν το κρατάω. Έχω συνηθίσει που λέτε μάγκες με πρώτη. Γιατί είναι πιο μαλακό γενικά. Μάγκες, ο EP Biker θα έχει φτύσει, έχει γεράσει. Αχ. Παιδιά, λίγο προσοχή. Α, καλά. Ναι, προσοχή εμείς. Πάμε κι εμείς, ζηλεύω. Τώρα δεν μπορώ να την πάρω πλέον. Φυσικά. Ξέρω εγώ γιατί δεν μπορώ. Δεν μπορώ. Έλα ρε μπρο. Αυτό εδώ μάγκες, κέρμπεδο, το έχω πάρει σούζα μια φορά. Άλλο ένα τράει όταν δεν χρησιμοποιείς φρένο. Κάνει δίπλα μου σούζα ο άλλος και δεν πιάνει το φρένο. Ναι. Οκ, ναι, δεν μπορώ να κάνω σούζα. Αυτά μάγκες, τα λέμε με αυτό το ωραίο κλείσιμο.